Πόσα πράγματα συνέβησαν σε αυτόν τον κόσμο. Τόσες κραυγές σμένου στενάζουν. Πλημμύρες, καταστροφή, πλημμύρες, σεισμοί. Πολλοί κοιμούνται, πεθαίνουν. Ανίατες ασθένειες, ξηρασία και πείνα σε πολλές περιοχές. Η αγωνία των λαών. Όλα αυτά είναι η εκπλήρωση των προφητιών. Δεν έχουν κανέναν τρόπο να συγκαλύψουν. Τότε, ένα ή τον άλλο τρόπο γίνεται αντιληπτή ότι η ανθρώπινη ζωή θα είναι περισσότερο σήμερα ή αύριο. Είναι σίγουρα πιο πάνω αν είσαι πλούσιος ή φτωχός ή όπου και αν βρίσκονται αυτή τη στιγμή. Αναζητούν καταφύγιο στον Ιησού Χριστό. Πιστεύουμε ότι έχετε μία ψυχή μέσα σου που δεν τελειώνει ποτέ. Από λόγος του Θεού μετά τον θάνατό του, θα υπάρξει μόνο δύο πράγματα. Τη σωτηρία ή την αιώνια καταδίκη. Αν κάποιος δεν έχει καμία ελπίδα στον Ιησού Χριστό, τα πάντα έχει χαθεί, έτσι ώστε να μπορείτε επίσης έτοιμοι. Για τον γύρο του ανθρώπου έρχεται η ώρα κατά την οποία δεν πιστεύω. Είναι ο Ιησούς Χριστός που μπορεί μόνη της να φέρει τη σωτηρία, γιατί κέρδισε όταν σήκωσε στο θάνατο και την κόλαση. Και ένα Απρίλιο πανίσχυε η πόρτα της σωτηρίας, γιατί ο Θεός αγάπησε έτσι τον κόσμο τόσο πολύ, ώστε έδωσε τον μόνο γεννήριό του, ότι όποιος ο πιστεύωνε επ' αυτόν δεν πρέπει να χαθεί αλλά έχουν αιώνια ζωή, γιατί ο Θεός έστειλε το γιο του στον κόσμο, όχι για να καταδικάσει τον κόσμο, αλλά ότι ο κόσμος θα μπορούσε να σωθεί από τον ίδιο. Ο οποίος πιστεύει σε αυτόν δεν καταδικάζεται, αλλά όποιος δεν πιστεύουν ότι είναι καταδικασμένος ήδη, γιατί δεν πεπίστευκε στο όνομα του μονογενούς φίλου του Θεού. Επειδή είμαστε η γενιά του Θεού, θα πρέπει εμείς δεν πιστεύουμε ότι ο Θεός είναι σαν χρυσό ή ασήμι ή πέτρα, σκαλισμένα από τη φαντασία των ανδρών. Αλλά ο Θεός δεν λαμβάνει υπόψη τους χρόνους της άγνοιας. Τώρα όλοι οι άνθρωποι και παντού. Αρεπεντάμε ότι επειδή εσείς το ξέρετε, ότι κανένα άτομο δεν μπορεί να σει ακάθαρτο ή άπλιστος άνθρωπος ο οποίος είναι ένας ειδωλολάτρης, ή ατι καμία κληρονομιά στο βασίλειο του Χριστού και του Θεού. Στην αρχή ήταν ο Λόγος και ο Λόγος ήταν με τον Θεό, και ο Λόγος ήταν Θεός, ήταν στην αρχή με τον Θεό. Όλα τα πράγματα έγιναν από Αυτόν και χωρίς Αυτόν τίποτα δεν έγινε. Ήρθε στην ο οποίος ήταν του, και τη δική δεν εδέχθησαν Αυτόν, αλλά και σε όλους. Ο οποίος τον δέχθηκε, για να τους έδωσε το προνόμιο να γίνουν παιδιά του Θεού, σε εκείνους που πιστεύουν στο όνομά του, το οποίο να σεράμε όχι του αίματος ούτε της βούλησης του σάρκα, ούτε από τη θέληση του ανθρώπου, αλλά ο Θεός, γιατί πιστεύουμε ότι ο Ιησούς πέθανε και αναστήθηκε. Έτσι και επίσης να τους τα οποία κοιμούνται στον Ιησού ο Θεός θα φέρει μαζί του. Ας πούμε, εσείς, κατά συνέπεια, ότι από τη λέξη του Κυρίου, που όσοι από εμάς μένοντας ζωντανός για την έλευση του Κυρίου, δεν τους τα οποία κοιμούνται. Διότι ο ίδιος Κύριος τέσσερα από τον ουρανό με πρόσταγμα, με φωνή Αρχαγγέλου, και με το του του Θεού, και οι νεκροί εν Χριστώ θα αναστηθούν πρώτοι. Τότε κόμβοι, που είναι ζωντανοί και παραμένουν θα πρέπει να εμπλακεί μαζί τους με σύννεφα σε συνάντηση του Κυρίου στον αέρα. Και έτσι θα μπορέσουμε ποτέ να είναι με τον Κύριο, ως εκ τούτου. Άνεση, το ένα το άλλο με αυτά τα λόγια. Όλα θεόπνευστη Αγία Γραφή είναι επικερδής για το δόγμα, για τη διόρθωση, για διδασκαλία στη δικαιοσύνη. Ότι ο άνθρωπος του Θεού σε εξαπερθεί το τέλειο εισβρίτο για κάθε καλό έργο, αυτό δεν μπορεί ούτε να μειώσει ούτε ας δες εντάρτη είναι γραμμένο στο Ευαγγέλιο, ότι η σωτηρία ανακοινώθηκε, δεν μπορεί να το εμπόριο, πολλοί θέλουν και ζητούν με ενδιαφέρον υλικό. Ο Ιησούς είπε στους Αποστόλους της χάριτος έλαβε δωρεάν δότε. Είναι γραμμένο, αν κάποιος έρχεται να σας και να μην το δόγμα αυτό, λάβετε αυτόν δεν σε σπίτι, ούτε η προσφορά του Θεού ταχύτητα. Γιατί αυτός που τον χαιρετά με το χέρι του κακές πράξεις. Αυτό είναι η αγάπη του Θεού για να σώσει. Η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού μπορεί να κατοικήσει στις καρδιές σας δυνατά προς την αιώνια ζωή. Αμήν.